Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10. Πρώτο ο Θεός, κάνουμε ένα περίπου 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχολογικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα. Κάνουμε με τη διπλή τράπουλα, θα δούμε στιγμές από το παρελθόν σας. Δύο πρόσωπα πετάγονται εδώ πέρα, δηλαδή ο άνθρωπός σας είχε φύγει για άλλο πρόσωπο ή βρέθηκε σε μια κατάσταση που δεν είχε ισορροπία πάρα πολύ καλή στο τι θέλει μεταξύ σας. Τα χρήματα κυνηγούσε πάρα πολλές ώρες εργασίας. Τώρα αυτή τη στιγμή ένας φίλος του έχει μείνει αυτού του ανθρώπου, είτε είναι αγόρι είτε είναι κορίτσι και δείχνει με τα 10 πεντάκτηνα ότι προσπαθεί να κάνει πάρα πολύ περιουσία. Το μυαλό αυτού του ανθρώπου είναι στα χρήματα. Και ήτανε και είναι ακόμα. Νιώθει μία ασφάλεια μέσα από αυτό, μέσα από τα χρήματα. Έτσι. Για να δούμε στο παρελθόν, δείχνει με τους 5 ράβδους ότι δεν μπορούσατε να βγάλετε καμία άκρη, μα καμία άκρη. Δείχνει φασαρίες, εμπόλεμη κατάσταση. Ήσασταν σε μία φάση που όσα όρια και να προσπαθούσατε να βάλετε και να πείτε τα θέλω σας, δεν ακουγόσασταν καθόλου. Κάποια στιγμή λοιπόν στο τώρα νιώθετε ακόμη ότι σας έχει κρεμάσει αυτός ο άνθρωπος, δηλαδή ότι σας θυσίασε για τα οικονομικά του, για τρίτα πρόσωπα, γιατί έχουμε και τα τρία ξύφη. Πολλά δάκρυα βλέπω εδώ, πολύς πόνος και να βλέπετε ότι τα όνειρά σας πήγαιναν χαμένα και να μην σας καταλαβαίνει κανείς, ούτε αυτός ο άνθρωπος ή κανένας άνθρωπος που ήταν γύρω σας. Δηλαδή είχατε και από τους γύρω μία απάθεια, θα μου πεις τώρα γιατί να ασχοληθεί κάποιος με την οικογένειά σου. Εδώ δείχνει ότι κάποιοι ασχολήθηκαν αλλά με την κακή την ενέργεια. Τώρα επίσης βλέπω ότι εσάς λίγο σας πούλησαν και οι φίλοι. Βέβαια δείχνει ότι μετά πούλησαν και αυτόν τον άνθρωπο, αλλά βλέπω ότι νιώσατε απογοήτευση και από τους φίλους και καμία στήριξη δεν βλέπατε, δηλαδή πλήρη απογοήτευση από τους ανθρώπους που ζούσατε μέχρι τότε, όποια και να είναι η σχέση σας. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται, όχι βασικά πάμε να δούμε το άνοιγμα. Το άνοιγμα έχει να κάνει ότι εσείς πια δυναμώνετε, Βασίλη Σαράβδων. Πάρα πολύ ωραία η ενέργειά σας, δυναμώνετε. Παίρνετε τα πάνω σας, καταλαβαίνετε τη δύναμή σας πια, αρχίζετε να ανακτάτε τη δύναμή σας. Βλέπετε ότι τελικά την σχέση εσείς την κρατούσατε στο παρελθόν, άρα τι καταλαβαίνετε τώρα, ότι πάλι πρέπει να δυναμώσετε, γιατί για να έρθει ξανά κοντά σας αυτός ο άνθρωπος, για όποιον θέλει επανασύνδεση είναι αυτό, θα πρέπει να είστε στη δυνατή σας θέση. Δουλεύετε πάρα πολύ σκληρά, βλέπω, με τα τρία πεντάκτηνα, με ένα πνευματικό. Βλέπεις τα τρία πεντάκτηνα, πολλές φορές σου λέω ότι είναι ένας εκκλησιαστικός χώρος, όπως βλέπεις εδώ. Πολύ αγώνα κάνεις, πάρα πολύ μεγάλο αγώνα. Ήδη έχεις επομιστεί όλα τα βάρη του ανθρώπου αυτού, μπορεί και οικονομικά βάρη να σε άφησε. Αλλά πάνω απ' όλα θα σου μιλήσω για το κάρμα του που έχει να κάνει με την οικογένειά του. Με το αστέρι εδώ δείχνει ότι είστε σε μια φάση που νιώθετε θεραπευμένοι, ότι έχετε κάνει πάρα πολλή δουλειά, εξού και η Βασίλισσα των Ράβδων, η ισχυρή σας θέση, και με τη Βασίλισσα των Πεντάκτηνων ευτυχώς μέχρι στιγμής όλα είναι προς την καλή πλευρά, γιατί αυτή η τράπουλα έχει και πίσω και μπρος. Με τη Βασίλισσα Πεντάκτηνων, δύο βασίλισσες όπως βλέπεις, περιμένεις για τους περισσότερους πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Κομμένη η επικοινωνία δείχνει να είναι ακόμα, αλλά βλέπουμε ότι κάτι έρχεται, ναι με καθυστέρηση, αλλά έρχεται μια πληροφορία ή αρχίζετε τώρα και μαθαίνετε και μαζεύετε πληροφορίες για αυτόν τον άνθρωπο. Με τα 8 κύπελα δείχνει ότι αυτός ο άνθρωπος έχει πολλά ψυχολογικά προβλήματα με τα 8 κύπελα και είχε πολλά ψυχολογικά προβλήματα σύμφωνα με
τη Νέα Σελήνη, την Πανσέλινο, σε εκείνα τα χρονικά διαστήματα έβλεπες στη Νέα Σελήνη παράδειγμα να έχει πολύ καλή διάθεση και στην Πανσέλινο να έχει μια πάρα πολύ άσχημη διάθεση. Αυτή τη στιγμή λοιπόν πρέπει να πάρει αποφάσεις, είναι γυρισμένη πλάτη αυτού του ατόμου, ακόμα σε σένα είπαμε δεν έχεις επικοινωνίες. Ακόμα δεν μπορεί να πάρει απόφαση, βρίσκεται σε ένα πισωγύρισμα αυτός ο άνθρωπος. Βρίσκεται λοιπόν σε ένα πισωγύρισμα από το οποίο δεν ξέρω πώς θα ξεφύγει, γιατί εδώ χρειάζεται αυτή η ενέργεια αυτού του ανθρώπου να ξεπεράσει πάρα πολλά εμπόδια. Βλέπω πάρα πολλά εμπόδια μπροστά του, αλλά το θέμα είναι με τον πύργο ότι θα αναγκαστεί να δει τι γίνεται, θα αναγκαστεί να πάρει θέση. Κάτι καταστρέφεται αυτή τη στιγμή στη ζωή του, αυτού του ανθρώπου και το βλέπει. Αυτό μπορεί να συμβαίνει στα επαγγελματικά του, περισσότερο βέβαια δείχνει στο σπίτι του. Μια δύσκολη όμως οικονομική κατάσταση φέρνει μια καταστροφή. Ξέρεις, είναι αυτό που λέμε ότι το κάρμα πληρώνεται, γιατί αυτός ο άνθρωπος σας έκανε πάρα πολύ κακό. Άρα θα μάθετε αυτός ο άνθρωπος ότι μπορεί να έχει κάποιες αποκαλύψεις στη ζωή του, να του κλέβουν κάποια χρήματα, κάτι καταστρέφεται, ξαναλέω, που ήταν γερό. Έτσι πίστευε αυτό το άτομο, έτσι. Επίσης λέει ότι η αποκάλυψη που θα κάνει στη ζωή του θα δει ότι όλους όσους ανθρώπους είχε γύρω που πίστευε ή τους πίστευε γιατί εσάς σας έριξε στο παρελθόν. Αυτούς τους ανθρώπους λοιπόν που είχε γύρω του έπαιξαν ένα πάρα πολύ περίεργο παιχνίδι, του παίζανε παιχνίδια βασικά και πίσω από την πλάτη του ή την πλάτη της αν είσαι αγόρι που ακούς, το θέμα είναι ότι επειδή εσύ προσπαθείς εδώ να το προστατεύσεις όλο αυτό, τελευταία στιγμή κάτι θα γίνει, θα πάρει ένα μάθημα, δεν μπορώ να σου πω ότι δεν θα πάρει, αλλά τελευταία στιγμή κάτι θα γίνει και θα σωθεί ο αυτοκράτορας, πάλι δηλαδή τη θέση του, τη φήμη του, ειδικά έχει να κάνει και με τη φήμη του με τα επαγγελματικά, θα την σώσεις εσύ, επειδή παλεύεις. Αν δεν παλεύες, ούτε μία στο 3.000.000 δεν θα σωνόταν αυτός ο άνθρωπος, καταστρεφόταν ολοσχερός. Δεν είναι καθόλου καλό που το λέω, αλλά δυστυχώς βλέπεις ότι οι κάρτες λόγω δειλίας, λόγω ανασφάλειας, επειδή σε πρόδωσε και σε πλήγωσε με πολύ σκληρό τρόπο, αυτός ο άνθρωπος πάρα πολύ εγωισμό, ένας κρυός εδώ, έχουμε και την Αφροδίτη εκεί, ένιωθε πάντα μια, πώς το λένε, μια έπαρση σε ό,τι αφορά τον εαυτό του, άρα είναι λογικό να πάρει κάποια μαθήματα. Με τα 8 ξύφη δείχνει ότι θα νιώσει πολύ μεγάλη ανασφάλεια μόλις αρχίσει και αυτό γίνεται στο τώρα, κάτι θα ακούσεις τώρα. Θα νιώσει πάρα πολύ μεγάλη ανασφάλεια λοιπόν αυτός ο άνθρωπος, αλλά είσαι έτοιμη ή έτοιμος εσύ να κάνεις το εξής. Επειδή μπορεί να μην έχεις επικοινωνία, αλλά τώρα κοιτάς και εσύ ποια είναι τα δεδομένα, δηλαδή είπαμε κάτι θα ακούσεις, κάτι θα μάθεις εδώ, θα τα ψάξεις, θα τα βάλεις κάτω και τι θα κάνεις, πώς το λένε, θα σκεφτείς κάποιον έξυπνο τρόπο, θα σου δεθεί η ευκαιρία με κάποιον έξυπνο τρόπο να κάνεις μια επικοινωνία και να ξεκαθαρίσουν όλα. Δες τώρα, Πανσέλινος είπαμε, υδροχός, λιοντάρι, ήλιος και αέρας εδώ. Χαμός θα γίνει. Άρα εγώ τι σου λέω από χθες, όλες τις μέρες σου το λέω, ότι θα γίνουν μεγάλες αποκαλύψεις στο επόμενο εξάμηνο. Από τις 7-8 του μηνός μέχρι και στο επόμενο εξάμηνο αποκαλύψεις που θα αφορούν το συγκεκριμένο άνοιγμα. Και αν νομίζεις ότι στα καρμικά το εξάμηνο είναι πολύς χρόνος, κάνεις πολύ μεγάλο λάθος. Αν μέσα σε ένα εξάμηνο διορθωθεί αυτό το καρμικό εδώ πέρα, θα είστε πάρα πολύ τυχεροί. Με την κάρτα του Σκορπιού έχουμε την αναγέννηση τώρα. Πέρασε και ο Σκορπιός, είπαμε, στον υδροχό, που έχει Πανσέλινο πάνω στον υδροχό, άρα ενεργοποιείται η ισχυρή αλλαγή που φωνάζω ότι θα γίνει. Αστέρι, υδροχός, χαμός θα γίνει εδώ. Κρυός στο κέντρο που έχουμε και την Αφροδίτη, πανικός όπως καταλαβαίνεις. Στην αγάπη λοιπόν εξελίξεις τις οποίες
δεν μπορεί κανείς να σταματήσει, ούτε εσύ, ούτε το άλλο άτομο, ούτε τα τρίτα πρόσωπα που εμπλέκονται σε εσάς. Γιατί εσείς περάσατε τον ερημίτη, που τώρα θα τον περάσει το άλλο άτομο, τώρα, αυτή τη στιγμή. Είπαμε, είναι η κάρτα του 2025 ο ερημίτης, έτσι. Θα την περάσει λοιπόν, εσύ την πέρασες το 24, αυτή την κάρτα του ερημίτη, αυτός τώρα θα την περάσει και πολύ σύντομα έχουμε ένα οχτάρι εδώ, 8 μέρες, 8 εβδομάδες, όχι 8 μήνες, γιατί είπαμε στους επόμενους 6 μήνες. Τέλος πάντων, 8 μέρες, 8 εβδομάδες θα έχουμε εδώ πέρα εξελίξεις. Μια δεύτερη ευκαιρία λοιπόν, τρίτη ευκαιρία, τέταρτη ευκαιρία, έλα εντάξει, γιατί είστε ο ένας το άλλο μισό του άλλου, μάλιστα, ωραία. Έχει πόσες μέρες που βγαίνει το 2 των κυπέλων. Το 2 των κυπέλων τι μας λέει, είπαμε, να μην με παρατήσεις, να μην παρατήσεις τη σχέση, επανασύνδεση. Επανασύνδεση πολύ γρήγορα, πάρα πολύ γρήγορα. Πλησιάζει ο χρόνος, 2 μήνες μου έβγαλε, μάλιστα. Εγώ έλεγα 6, αυτό μου βγάζει κάτι 2 μήνες. Λοιπόν, έχουμε έναν άνθρωπο που θέλει να έρθει όμως κυρίαρχα πίσω. Ένα κρυό, έναν υδροχό, ένα παρθένο, έναν ιχθύ, ένα λιοντάρι, ένα τοξότη, ένα σκορπιό. Χαμός γίνεται εδώ. Έναν δίδυμο, υδροχό είπα, πρέπει να είπα. Στα κορίτσια το ίδιο, και αγόρια και κορίτσια επανασυνδέσεις, και ζυγό. Πολύ έντονα. Τέλος πάντων, το θέμα μας είναι και τοξότη, σου είπα τοξότη, έτσι, νομίζω, κρυό, λιοντάρι, όλα. Το θέμα μας είναι ότι θέλει να έρθει, είπαμε, κυρίαρχο αυτό το άτομο, έτσι, γιατί είπαμε είναι ο αυτοκράτορας. Εσύ λοιπόν τον ελευθερώνεις από τα δεσμά που βρίσκεται. Άρα βρίσκεται σε μια κατάσταση αυτός ο άνθρωπος που πρέπει να έχει κόσμο γύρω του, οικογένεια αρχικά. Επίσης μπορεί να είναι πολιτικός και χθες έβγαινε αυτό πολύ έντονα. Αυτές τις μέρες, αυτό το χρονικό διάστημα κάτι γίνεται εκεί πέρα που δυστυχώς δεν γνωρίζω γιατί δεν προλαβαίνω να παρακολουθήσω τι γίνεται με πολιτική και τέτοια. Αν εσείς ξέρετε κάτι γράψτε το, αλλά εγώ δεν ξέρω. Οπότε εμένα μου βγάζει απλά τον αυτοκράτορα πολύ έντονα, άρα για μένα έχει να κάνει με έναν άνθρωπο ο οποίος είναι σε υψηλή θέση, ακόμη και στην ανώτερη θέση, όποια είναι η ανώτερη θέση που έχετε εσείς γύρω σας. Τέλος πάντων, το ζήτημα είναι ότι στα ερωτικά μας, να πάμε ξανά, είναι ότι με τα 2 κύπελα έχουμε αναζωπήρωση μιας παρελθοντικής σχέσης και δεύτερης ευκαιρίας μετά από όριμη σκέψη, από πάρα πολύ όριμη σκέψη. Δηλαδή αυτός ο άνθρωπος, τι λέω τελευταίο, ότι δεν θα έρθει ίδιος, θα είναι τελείως, η ίδια θα είναι τελείως, μα τελείως αλλαγμένα αυτά τα άτομα. Τελείως αλλαγμένα λοιπόν αυτά τα άτομα με ευκαιρίες, έτσι, και με την αναγέννηση που βγαίνει πάρα πολύ τώρα τελευταία. Πάμε να δούμε λοιπόν εδώ τώρα, να κάνουμε τις ερωτήσεις μας για να δούμε τι γίνεται. Για πάμε να δούμε. Πάμε στον αυτοκράτορα να δούμε τι πέφτει. Έχει μια σημασία για μας. Να δούμε, αυτή τη στιγμή είπαμε ότι αυτός ο άνθρωπος έχει πάρα πολύ μεγάλο άγχος. Δεν θέλει να έρθει, πώς να το πω, χωρίς να έχει την πρώτη θέση στην καρδιά σου. Ναι, έχετε ακόμα κλέφτη. Δηλαδή αυτός ο άνθρωπος έχει προβλήματα να λύσει στη ζωή του ακόμα. Μας το έβγαλε και λίγο πριν αυτό, αν θυμάσαι, ότι δεν έχει τελειώσει με τα θέματα του. Καταλαβες. Ίσως και γι' αυτό ψάχνει να βρει τον τρόπο. Μάλιστα. Άρα σαν να μου λέει ότι βοήθησέ με λίγο ακόμα, δώσ' μου λίγο δύναμη ακόμα ή κάνε κάτι λίγο ακόμα για να με βοηθήσει να ελευθερωθώ από τον κλέφτη. Αυτό θα του είναι μεγάλο δώρο αυτού του ανθρώπου, δηλαδή είναι το δώρο με το χέρι του Θεού. Είναι σαν να σου λέει ότι σε έχει φέρει ο Θεός στη ζωή μου για να με βοηθήσεις να ελευθερωθώ από τα βάρη μου. Τώρα βάρη ποιος ξέρει, τώρα εσύ ξέρεις την περίπτωση αυτού του ανθρώπου. Με τον πύργο λοιπόν βλέπεις διαλύονται τα πάντα εκεί που βρίσκεται και φεύγει αυτός ο άνθρωπος.
Φεύγει από εκεί που είναι για να έρθει σε εσένα. Επίσης μπορεί να είναι ένας άνθρωπος που ταξιδεύει πάρα πολύ, πάρα πολύ. Με τα 8 κύπελα θέλουμε να πάρει την απόφαση, μας δείχνει ότι θα την πάρει βέβαια, για να δούμε. Ναι, παίρνει την απόφαση να ελευθερωθεί, αυτό είναι το θέμα. Βλέπεις 8 ξύφη, αυτή η κάρτα με τη φυλακή είναι σχεδόν σαν με τα 8 ξύφη. Και πάνω στο ενήλιο βγαίνει η τύχη, τύχη, πάρα πολύ τύχη του δίνεις αυτού του ανθρώπου. Πάνω στο αστέρι να δούμε, το αστέρι έχει να κάνει με το εσύ ότι χρειάστηκες πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, μη σου πω μια αιωνιότητα, για να αλλάξεις αυτό το καρμικό σου. Έχεις κάνει τόση πολλή δουλειά, μιλάμε, δούλευες και για τους δυο σας. Γρήγορες επικοινωνίες λοιπόν, 8 ραβδί, ενώ θα είσαι στο σπίτι σου. Βασίλισσα Ράβδων. Αυτή η Βασίλισσα είπαμε ότι εσύ δηλαδή ανακαλύπτεις τη δύναμή σου και πολύ καλά κάνεις. Θα είμαι, λες εσύ, εγώ εδώ στο σπίτι μου και θα σε περιμένω να κάνεις την επόμενη κίνηση. Με τα 3 πεντάκια βέβαια μου λες ότι δουλεύεις πάρα πολύ αυτή την υπόθεση, δηλαδή σε έχει γονατίσει όπως είπαμε πριν και μάλιστα θα σου πω ότι πληρώνεις και το κάρμα του πατέρα αυτού του ανθρώπου, ειδικά αν είχε κάποια σχέση με το εξωτερικό. Και αν οι πατεράδες σας έχουν κάποιο κοινό στοιχείο, οποιοδήποτε είναι αυτό. Οποιοδήποτε είναι αυτό. Το όνομα, ταξίδια, εξωτερικό, οτιδήποτε. Λοιπόν, μόρφωση, πολλοί να είχαν πάνω να πήρατε τη δουλειά από τους γονείς σας, από τον πατέρα σας, εσείς και αυτός το ίδιο, το άτομο που σε ενδιαφέρει. Βασίλισσα Πεντάκτηνων είναι έτοιμη να τακτοποιήσει τη ζωή της και το σύμπαν το θέλει απίστευτα αυτό το πράγμα και έχει μια τύχη επάνω της, άρα και οικονομική επιτυχία έρχεται. Είπαμε ότι δεν επικοινωνείτε μαζί αυτό το χρονικό διάστημα, δεν έχετε επικοινωνία, αλλά κάτι έρχεται, ετοιμάζεται να έρθει. Ναι, ετοιμάζεται να έρθει, λέω, και βγάζει μετακόμιση. Φυσικά το ταξίδι το έχει βγάλει πριν. Ετοιμάζεται αυτός ο άνθρωπος να φύγει από εκεί, να μετακομίσει, τι είπαμε, για να έρθει κοντά σου, να ξαναπιάσετε την κατάσταση τελείως από την αρχή. Αναγέννηση, η σχέση σας και οι δυο αναζητάτε ο ένας τον άλλον ερωτικά, ειδικά πάρα πολύ. Με τον ερημίτη είπαμε ότι αυτός ο άνθρωπος χρειάζεται να μπει και αυτό σε μια τέτοια κατάσταση όπως εσύ, για να σκεφτεί τι θέλει στο μέλλον του πραγματικά. Όταν κάνω ενδοσκόπηση, είπαμε, είναι για να δω τι θέλω πραγματικά, όχι τι νομίζω ότι θέλω. Έτσι λοιπόν το σύμπαν με αφήνει μόνη, μέχρι να καταλάβω τι μου γίνεται. Μια δεύτερη ευκαιρία ζητάει αυτός ο άνθρωπος από σένα, για να δούμε εσύ τι δίνεις. Την δίνεις γιατί είπαμε ότι έχεις δουλέψει γι' αυτό, δεν μπορείς να τα αφήσεις τώρα, έτσι δεν είναι. Πάμε να δούμε στα 2 κύπελα τι βγαίνει όμως. Στα 2 κύπελα βγαίνει ότι και οι δυο έχετε προσδοκία ο ένας για τον άλλον, γιατί είπαμε ότι ξέρετε ότι θα έρθει αυτός ο άνθρωπος. Θα έρθει λοιπόν αυτός ο άνθρωπος, για να δω τώρα, περίμενε με λίγο, θέλω να κάνω και κάποιες άλλες ερωτήσεις, θα πάρω και μία άλλη τράπουλα, να κάνω κάποιες επεξηγήσεις εδώ. Θέλω να δω αυτό που λέει για το κάρμα του πατέρα του. Γιατί να το πληρώνεις εσύ το κάρμα του πατέρα του? Για να δούμε γιατί να πληρώνεις εσύ το κάρμα του πατέρα του. Γιατί αυτός ο άνθρωπος είχε κάνει κάποιο κακό σε ό,τι αφορά τα χρήματα. Μπορεί να ήταν, ρε παιδί μου, πάρα πολύ με τα χρήματα, να λάτρευε τα χρήματα, να ήταν πάρα πολύ τσιγκούνης. Όχι, δεν είναι γι' αυτό ότι το πληρώνεις εσύ. Πληρώνεις αυτό το κάρμα, τη λατρεία προς τα λεφτά. Γι' αυτό και αυτός ο άνθρωπος, άμα θυμάσαι από την αρχή, μας βγάζει ότι είχε μια απόλυτη σχέση με τα χρήματα. Δηλαδή πρώτα έβαζε τα χρήματα. Άρα αυτό είναι το μάθημα που πρέπει να πάρει αυτός ο άνθρωπος, ότι δεν είναι τα χρήματα το πάνω. Καταλαβες? Μάλιστα, κατάλαβα. Τώρα πάνω στον κλέφτη θέλω να δω, γιατί μας λέει ότι ακόμα δεν έχει φύγει ο κλέφτης. Τι στο καλό γίνεται εκεί πέρα? Κοίταξε τώρα εδώ.
Εδώ τώρα παίζουν πάρα πολλά πράγματα. Αρχικά παίζει να είναι παντρεμένο αυτό το άτομο. Δεύτερον, να έχει ανθρώπους μητέρα, αδερφή στην κυριολεξία. Μία μητέρα και μία αδερφή πάνω του. Και να μην τον αφήνουν, δηλαδή πάντα να βάζαν ένα εμπόδιο, να μην θέλαν μία άλλη γυναίκα. Άρα για κάποιους μας λέει ότι είναι παντρεμένος, αλλά για κάποιους λέει ότι δεν έχει παντρευτεί ποτέ αυτός ο άνθρωπος και είναι και μεγαλούτσικης ηλικίας, γιατί είχε μία αδερφή και μία μητέρα πάνω στο κεφάλι του. Καταλαβαίνεις τώρα ότι στο κάνω πολύ συγκεκριμένο. Άρα αν είσαι κάποιος που το ακούει αυτό και το ζει, είναι πάνω σου. Όσες φορές και αν τους έχει μιλήσει για σένα αυτός ο άνθρωπος, ίσως και εξαρτιόνται και οικονομικά από αυτόν, όχι ίσως, εδώ δείχνει πως έτσι είναι ένα πρόβλημα για σας. Δεν πρόκειται έτσι εύκολα. Όχι, δεν πρόκειται, εσείς δείχνει ότι τα καταφέρνετε, αλλά σας πήρε πάρα πολύ καιρό να καταλάβετε τι γίνεται εδώ πέρα. Στο τέλος δείχνει αυτός ο άνθρωπος ότι θα επιβδίσει και θα τους διώξει από τη ζωή του, θα τους διώξει. Ρε παιδί μου, θα τους βάλει στη θέση τους, να σου το πω έτσι, γιατί του κλέβουν τη ζωή. Μέχρι τώρα, επειδή δεν ήσασταν εσείς στη ζωή του, πριν μπείτε στη ζωή του, δεν το είχε καταλάβει αυτός ο άνθρωπος. Δεν τον δούλευε, σπίτι, δουλειά, είχε μια τέτοια ενέργεια. Με το που μπήκατε εσείς στη ζωή του, άλλαξε και άρχισε να βλέπει λίγο τον εαυτό του, αυτό το άτομο. Του δώσατε, ρε παιδί μου, ζωή που λέμε. Από εκεί και πέρα άρχισε να βλέπει ότι όλοι γύρω του είναι κλέφτες. Κλέφτες ενεργειών, δηλαδή του κλέβουν την ενέργεια, έτσι. Λοιπόν, για να δούμε. Είπαμε ότι θέλει να κάνει ένα ταξίδι, έχει ότι θέλει να το κάνει το ταξίδι, θα το κάνει, αλλά έχει το γεγονός ότι ακόμα τον παρακολουθούν αυτές οι κυρίες ή όποιος είναι δίπλα του. Για να δούμε. Κοίταξε, όχι, θα την πάρει την απόφαση και μάλιστα θα σου πω και κάτι. Θα τον δεις αλλαγμένο, ναι, μεν, πρόσεξε, και με διαφορετικά ρούχα, θα ντύνεται διαφορετικά. Ίσως άρχισε να δίνει και περισσότερη βάση και στα ρούχα αυτός ο άνθρωπος. Δηλαδή να ξοδεύει και κάποια χρήματα για αυτόν στα ρούχα. Κάτι που και αυτό δεν το έκανε. Και ειδικά αν ήσασταν μαζί παντρεμένοι, και συνέβαιναν όλα αυτά, να έπαιρνε και χρήματα από τις οικογένειες και να τα έδινε στη μαμά, στην αδερφή, κρυφά. Οπότε να μην σας φτάνανε που λένε. Και τι έκανε αυτός ο άνθρωπος, δεν έδινε καθόλου προσοχή στην εμφάνισή του, είχε παρατήσει και τον εαυτό του. Το ταξίδι λοιπόν περιμένουμε, για να δούμε. Κοίτα, έλα εντάξει, δηλαδή είδες ότι αρχικά είναι τελείως διαφορετικές οι τράπουλες, έτσι, τελείως. Δες εδώ όμως τι γίνεται, ταξίδι πάνω στο ταξίδι. Σου έχω πει πολλές φορές, κοίτα πώς βγαίνουν οι κάρτες, έχει μια σημασία και πώς επιμένουν πάνω σε ποια πράγματα. Στο ταξίδι, ότι αυτός θέλει να φύγει. Επίσης μας λέει ότι εγώ πρέπει να πάρω αποφάσεις, όποιον και αν στεναχωρέσω. Γιατί δεν πρέπει να στεναχωριέμαι άλλο εγώ. Έχει στεναχωρηθεί πάρα πολύ αυτός ο άνθρωπος. Σου είπα ότι τον έχουν κλέψει τη ζωή. Βλέπεις εδώ. Πάλι το ίδιο βγάζει. Κόρη, γυναίκα επίσης, κόρες, γυναίκα. Δηλαδή μόνο λογαριασμούς πληρώνει αυτός ο άνθρωπος. Από όπου και να κοιτάξω, μόνο λογαριασμούς πληρώνει. Εσύ από την άλλη τώρα κάποιος θα ακούσει κάτι από την δική του τη ζωή και θα στο πει. Και αυτό βγαίνει πολύ έντονα τελευταία. Κάπως κάτι θα ακούσετε για τη ζωή του. Θα μάθετε, κάποιος, μια φίλη θα στα ακούσει. Έχετε κάποιον ενδιάμεσο που θα ακούσει. Εδώ είναι σαν να το ακούσεις εσκεμμένα. Είναι σαν αυτός ο άνθρωπος να πει σε κάποιον εσκεμμένα να το μάθεις κάτι. Βλέπεις εδώ, περιμένουμε να μάθεις κάτι. Λοιπόν, μπορεί να ακούσεις ότι δεν είναι καλά. Ή τέλος πάντων ότι στο σπίτι αυτού του ανθρώπου υπάρχει κάποιος που δεν είναι καλά. Λοιπόν, πάμε να δούμε στο μέλλον τι γίνεται. Στο μέλλον τα ξεκαθαρίζει και έρχεται να σου μιλήσει. Εσύ τώρα εδώ πέρα τον ακούς αυτόν τον άνθρωπο με προσοχή. Βέβαια είπαμε έχουμε και τους άλλους που παρακολουθούν. Αυτοί δεν έχουν σταματήσει να παρακολουθούν. Εσύ βέβαια λες τον ακού με προσοχή. Είπαμε έχεις βάλει και έναν φίλο εδώ κάπως ενδιάμεσο. Είναι σαν να βλέπεις
όντως κάποιες αλλαγές, σαν να βλέπεις ότι η στάση του σώματός του, η στάση που σου μιλάει έχει πιο άνεση στο λόγο, ενώ παλιότερα μπορεί να κρυβότανε, μπορεί να μην μιλούσε ειλικρινά. Τώρα βλέπεις ότι έχει μια καλύτερη συμπεριφορά ο λόγος του, σαν να τον εμπιστεύεσαι αυτή τη φορά και σαν να νιώθεις λίγο πιο τυχερή. Πάμε να δούμε στο σπίτι σου. Έλα ρε εσύ, στο σπίτι σου πήγα να πω και το σπίτι σου βγαίνει που αυτό τώρα πρωί θα είναι, μεσημέρι θα είναι, δεν ξέρω τι ώρα θα είναι, θα έρθει μία νίκη για σένα και μία γιορτή θα κάνεις εσύ σε αυτό το σπίτι που στο παρελθόν βίωσες μία μοναξιά και είχες μείνει μόνος ή μόνη και δεν έβαζες κανένα μέσα σε αυτό το σπίτι, είχες αποκοπεί από όλους. Τώρα λοιπόν θα γιορτάσεις τόσο πολύ που θα το ξανανοίξεις στο σπιτικό σου και θα μπουν ξανά οι άνθρωποι στη ζωή σου. Είπαμε μετακομίζει αυτός, φεύγει από εκεί που είναι και θα προσπαθήσει λέει να το κάνει αυτό με όσο μπορεί καλύτερο τρόπο, να μην έχετε προβλήματα. Στη σχέση σας λοιπόν βγαίνει, στην δική σας σχέση, πώς το λένε, τον έρωτά σας να στο πω έτσι, έρχεται λοιπόν στο δικό σου σπίτι, επιμένει, κάπως θα το δεις αυτό το άτομο να παρακολουθεί πρώτα μαζί με έναν φίλο. Αυτό με τον φίλο, τελευταία σου είπα, πολύ το βγάζει. Να παρακολουθεί, να στείλει πρώτα έναν φίλο να δει τι κάνεις εσύ. Ένα φιλικό ζευγάρι επίσης βγαίνει εδώ. Δείχνει να κάθεται έξω από το σπίτι σου, να σε παρακολουθεί, να δει σε τι κατάσταση βρίσκεσαι, για να μπει μετά. Πρέπει να μάθει αυτός ο άνθρωπος, πρέπει να μάθει τι σου συμβαίνει. Εσύ λοιπόν έχεις προσδοκίες και στις προσδοκίες σου μια τεράστια έκπληξη που κάποιοι δεν θα την θέλουν αυτή την έκπληξη, αλλά δεν σε νοιάζει. Έχεις κάνει πάρα πολλή δουλειά για αυτή την έκπληξη, συγγνώμη. Λοιπόν, επίσης εδώ βγαίνει και κάτι που βγαίνει όταν ανοίγω αυτή την τράπουλα, βγαίνει συνέχεια, ότι θα αρχίσει και ίσως έχει αρχίσει και το φλερτ στη ζωή σου με κάποιους άλλους και γι' αυτό να δείχνει αυτόν τον άνθρωπο, δες τον λίγο να ψάχνει για να κάνει αυτό το ταξίδι να έρθει, μήπως εσύ φλερτάρεις με κάποιον άλλον και δεν τον περιμένεις. Λοιπόν, εδώ δείχνει πραγματικά ότι θα σε διεκδικήσουν για κάποια κορίτσια ειδικά. Πέφτει μία διεκδίκηση και δεν είναι καθόλου κακό αυτό, γιατί να είναι κακό. Σε διεκδικεί λοιπόν αυτός ο κύριος με έναν άλλον, ο ένας περιμένει, ο δικός σου για την επανασύνδεση μάλλον μπορεί να σε δει με κάποιον, όχι για όλους δεν είναι αυτό έτσι, αλλά κάποια κορίτσια θα τα δει με κάποιον, θα θυμώσει πάρα πολύ μέσα σε όλο αυτό το χαμό. Είναι και ζηλιάρης, κατάλαβες τι παθαίνω. Δηλαδή αυτό του έλειπε τώρα, αλλά και όμως είναι και ζηλιάρης. Θα θυμώσει λοιπόν που θα δει είτε στο κινητό σου. Εδώ περισσότερο μου βγάζει προσωπική επαφή, δηλαδή ότι κάπως θα σε δει. Μπορεί να σε δει με έναν ξαδερφό σου, το έχω πει άπειρες φορές αυτό, και να τα μπερδέψει λίγο, γιατί μπορεί να έχει ξεχάσει και τα ξαδέρφια σου. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι θα περιμένει, λέει, να πάρεις τις αποφάσεις σου. Εσύ τώρα, δες εδώ τι κάνεις, εδώ έχουμε άλλο θέμα. Ότι για κάποια κορίτσια που είναι και λογικό, περνάτε στην καινούρια γνωριμία. Έτσι θέλετε, έτσι κάνετε. Και τον διώχνετε αυτόν τον άνθρωπο, γιατί είναι σαν να λέτε ότι μια του κλέφτη, δυο του κλέφτη, κουράστηκα, βαρέθηκα, δεν θέλω. Πήρα εγώ την αυτή μου, δηλαδή, ρε παιδί μου, δυνάμωσα και δεν θέλω. Όμως θα σου πω κάτι εδώ, επειδή είναι ένα άνοιγμα που έχει να κάνει με πολύ μάχη που έχεις δώσει, πρόσεξε το αυτό, μην το κάνεις πάνω στα νεύρα σου. Ειδικά μέσα στο μήνα Φεβρουάριο, μην τα νεύρα σου είναι πολύ αυξημένα και το κάνεις πάνω σε εγρήγορση και το μετανιώσεις. Καταλαβες, θέλω να πάρεις λίγο χρόνο στο συγκεκριμένο άνοιγμα, αν σε άγγιξε, γιατί νομίζω ότι θα κάνεις μια πάρα πολύ βιαστική κίνηση και εγωιστική εδώ, γιατί έχεις κουραστεί το σώμα τόσο πολύ. Εάν λοιπόν το σκεφτείς λίγο ήρεμα και το αφήσεις, δηλαδή εντάξει δες και το καινούριο πρόσωπο, δες εσύ εκεί πέρα τι θα κάνεις, αλλά δώσε λίγο χρόνο και στην επανασύνδεση, έλεγξε την κατάσταση με λίγα λόγια, μην πάρεις βιαστικές αποφάσεις, αλλά εντάξει θες να βάλεις όρια, βάλε, εσύ ξέρεις τι θα κάνεις εδώ, αλλά το θέμα είναι
να μην μου πάρεις να μην μου πάρεις βιαστική απόφαση, γιατί εδώ τώρα το καινούριο δεν μου έχει βγάλει πάρα πολλές πληροφορίες για να πω αξίζει δεν αξίζει αυτό το άτομο. Έχεις κάνει πάρα πολλά δάκρυα στη ζωή σου για να έρθει αυτός, έχεις κλάψει πάρα πολύ για αυτόν τον άνθρωπο για να έρθει και να τον διώξεις έτσι απλά γιατί έγινε το γυνάτι σου. Καταλαβες. Αυτός ο άνθρωπος αφήνει πράγματα πίσω του που στο παρελθόν δεν μπορούσε να τα αφήσει με τίποτα γιατί ήταν καρμικά συνδεδεμένος, έτσι έπρεπε να γίνουν τα πράγματα, έτσι ήταν γραμμένο στο σύμπαν και δώσε χρόνο. Και πάρε τις αποφάσεις σου εσύ σιγά σιγά. Το θέμα είναι ότι έχουμε επανασύνδεση και καινούρια γνωριμία και το άλλο θέμα είναι ότι εσύ δυναμώνεις. Αυτό κρατάω εγώ και θα σε ευχαριστήσω για ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε το βίντεο κάνε ένα like, κάνε εγγραφή στο κανάλι αν δεν έχεις κάνει, πάτα το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 ότι τότε ανεβαίνει το βίντεο. Αν θέλεις ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania _ Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 πρώτα Θεός κάνουμε ένα live περίπου 2 ώρο παρεούλα και έτσι και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να σε προσέχεις.